Βρισκόμαστε έξω από το Υπουργείο Εργασίας μαζί με τα πρωτοβάθμια σωματεία που έχουν οργανώσει σημερινή κινητοποίηση για να δείξουμε τη στήριξή μας απέναντι σε ένα Υπουργείο που απαρτίζεται από τον κύριο Βρούτσι, το γνωστό μακελάρι συντάξεων και μισθών, αλλά και την ευρύτερη σύνθεση, την κυρία Στρατινάκη που είναι γνωστή από το 2012 μέχρι το 2014, την κυρία Μιχαηλίδου με τις γνωστές δηλώσεις και όλο το άλλο επιτελείο το οποίο θέλει να εφαρμόσει κατά γράμμα ένα νεοφιλελεύθερο δόγμα στα πρότυπα του ΟΣΑ. Εμείς δηλώνουμε ότι σε αντεργατικές πρωτοβουλίες και διατάξεις όπως αυτή της κατάργησης της αιτιολογημένης απόλυσης που με τόσο κόπο νομοθέτησε προηγούμενη κυβέρνηση και αξιοποίησαν εργαζόμενοι, θα είμαστε με κάθε μέσο απέναντι. Όπως επίσης και στη μη προστασία των εργολαβικών, οι οποίοι πλέον μετά την κατάργηση της προστασίας τους δεν έχουν απολύτως κανένα εργαλείο απέναντι στον εργολάβο. Τέλος, στα σενάρια περί κατάργησης των συλλογικών συμβάσεων εργασίας που θα επιφέρει και μειώσεις μισθών, δηλώνουμε ότι δεν θα κάνουμε βήμα πίσω. Είναι κάτι πολύ σημαντικό για τους εργαζόμενους και για το ΣΥΡΙΖΑ και γι' αυτό το επόμενο διάστημα θα κλιμακώσουμε και εμείς τις ενέργειές μας εντός και εκτός Βουλής για να μπορέσουμε να προστατέψουμε τα εργασιακά δικαιώματα, το συλλογικό εργατικό δίκαιο και ό,τι πρέπει περαιτέρω να κάνουμε, όχι μόνο για να ενισχύσουμε τη θέση των εργαζόμενων, αλλά και να δημιουργήσουμε μια κοινωνία συνοχής με δικαιώματα για όλους.